Σας. Σήμερα θα παίξουμε το Five Nights at Freddy's. Έχουμε παίξει ήδη το πρώτο night. Έχουμε παίξει ήδη το πρώτο night και θα παίξουμε το επόμενο. Μπορείς να αρχίσεις. Αρχίσουμε κι εγώ. Όχι, δεν είσαι για YouTuber, εσύ δεν κάνεις με τίποτα. Με τίποτα, χεστούμε πάνω μου. Λοιπόν, το κινητό, να σημειωθεί ότι εγώ δεν φταίω να το πετάξω από κάτω. Ναι, Πορκεύω παράθυρο. είναι μία κάμερα μας κορίτσι και έχει λίγο πρόβλημα Με τη νύχτα. με τη φοβία. Με το σκοτάδι. Γιατί ξύνησε συνέχεια, μπορώ να μάθω. Ναι. Και... Την ώρα που ήρθα ξύνη. Let's begin! Την οθόνη. Εγώ βλέπω από εκεί δεν μου στο μάτι. Το κινητό το Θα το κρατάω. Κλείσε το κινητό. Μάλλον να έχεις το νου σου. You can't hear breathing. Get the fuck up, you! Κανένας fucking αρμάρι. Δεν σου πετάγει, θα δεις. Ναι, άνοιξε να δούμε. Το κόλλησε. Ένα φάκι. Δεν κάνεις για YouTuber στο Σκάσε. Χεστά! Θα το δούμε μετά στο βίντεο. Μάκα, ήτανε δύο εκεί. Fuck his life. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό γιατί γελάει. Αντί να τρομάζει, Εν τω γελάει. μεταξύ δεν καταλαβαίνω τι λένε. Ρε μαλάκα, γύρνα. Δεν ξέρω. Φάνηκε. Ο αδερφός είναι πολύ καλό. Ναι, μπουζού. Το είδατε πριν, μαλάκα. Τα άλλα δύο που Α, τον έχει καταστρέψει το παιδί και έχει αρχίσει και βρίζει πολύ το κοπέλι. Μαλάκα, δεν μπορώ να καταλάβω που πάει όταν φεύγει. Πού Από πάει? αριστερά, από... Το παιδί βρίζει πολύ. Άμα είναι ο αδερφός του. Μαλάκα, θα πας από δεξιά καμιά φορά. Τώρα θα σου πεταχτεί γρόθε, πάρτα. Α, fucking χέζομαι. Μπορούσα να κοιτάξω για από πάνω. Δεν θα φοβηθείς. Μόνο την κάμερα. Αγοράκι με κοιτάς. Right? Right? Το είδα. Okay. Okay, shut the fuck up. Πού το είδες? Γιατί δεν το καριέσαι? Πάντα νιώθω ότι θα πεταχτεί ο μαλάκας. Το είδε. Ποιο? Θα το δούμε μετά στο βίντεο. Ποιο? Θα το δούμε στο βίντεο. Όχι, μην ξαναπάς, ρε μαλάκα. Γι' αυτό πέτσα τα γέτα. Δεν ξέρω γιατί πάει το φοβάμαι. Το είδατε! Μόνο τώρα. Πίσω, Τι πήγε. αυτό τα... Κόμμα είσαι! Κλείστε αυτή τη μαλακία! Τώρα θα κλείσουμε το βίντεο.